Πόσο αποτελεσματικό μπορεί να είναι ένα τέρας 1,5 κιλού όταν αναλαμβάνει την ψήξη του επεξεργαστή, η Deepcool φρόντισε να φτιάξει την Assassin 2, η οποία υπόσχεται να κρατήσει δροσερό το CPU σας, όσο δυνατό κι αν είναι αυτό. Ο λόγος για τον οποίο η Deepcool έκανε την Assassin 2 τόσο ευμεγέθη είναι πως η εταιρεία ήθελε να δημιουργήσει μια ψύκτρα που προορίζεται για overclockers. Και πράγματι, τα έως 220W TDP που υπόσχεται να υποστηρίξει η Assassin 2 είναι ένα μέγεθος που αγγίζει την κατηγορία των υδροψύξεων. Για να το καταφέρει αυτό, η Assassin 2 είναι ένα Dual Tower Heatsink με ύψος που φτάνει τα 168 ολόκληρα χιλιοστά, ενώ χρησιμοποιεί 8 heat pipes για να απαγάγει τη θερμότητα, τα οποία έρχονται σε επαφή με τον πυρήνα με μια νίκελ επιφάνεια που το φινίρισμά της θυμίζει καθρέφτη. Και κάπως έτσι, η Assassin 2 κατάφερε να έχει μπόλικη μάζα στη διάθεσή της, με τα πυκνά πτερίγια αλουμινίου να έχουν ασύμετρο σχεδιασμό μεταξύ των δύο πύργων, κάτι που κατά την Deepcool θα βελτιώσει σημαντικά τη ροή αέρα, πέρα από το γεγονός πως της προσδίδει και ένα πιο επιθετικό στυλ. Φυσικά, για να αποδώσει τα μέγιστα αυτή η ψύκτρα θα χρειαστεί ροή, αρκετή ροή. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο χρησιμοποιεί δύο ανεμιστήρες. Αν και είναι από τις λίγες περιπτώσεις που βλέπουμε δύο διαφορετικά μεγέθη ανεμιστήρων στην ίδια ψύκτρα. Στην εισαγωγή χρησιμοποιείται ένας 12 με ήσυχο προφίλ, ενώ συμπληρώνεται από έναν 14 που τοποθετείται ανάμεσα στους δύο πύργους. Και οι δύο ανεμιστήρες διαθέτουν Fluid Dynamic Bearing για να παράγουν σημαντικά χαμηλότερο θόρυβο κατά τη λειτουργία τους. Ενώ ένα πολύ ενδιαφέρον χαρακτηριστικό είναι πως μπορείτε να βγάλετε τους έλεγχες για να τους καθαρίσετε εύκολα. Αν και δεν θα έπαιρνα όρκο για το πόσες φορές μπορείτε να το κάνετε αυτό χωρίς να χαλάσουν οι ανεμιστήρες. Εν τούτοις έδειξαν να αντέχουν όσες φορές και αν το κάναμε. Τα παραπάνω οδηγούν σε μια ψύκτρα που ζυγίζει συνολικά 1479 γραμμάρια. Και χωρίς την κατάλληλη υποστήριξη πρόκειται να λυγίσει εύκολα τη μητρική σας. Αν και σε ένα καλά βιδωμένο σύστημα δεν θα δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Ο όγκος της θα δημιουργήσει προβλήματα σε άλλους τομείς όμως, όπως για παράδειγμα το λίγο πιο δύσκολο mounting ή τη συμβατότητα με τις μνήμες, εκεί που παρατηρήσαμε πως μόνο οι low profile μνήμες θα χωρέσουν κάτω από τον ανεμιστήρα της Assassin 2. Πραγματικά πιάνουμε και το τελευταίο DIMM slot. Ναι, το σκεπάζει ολόκληρο. Όλο. Καλά όλα αυτά. Όμως ήρθε η ώρα να δούμε πώς αποδίδει. Και με τόσο βάρος, το καλό που της θέλω είναι να αποδίδει σωστά. Στο τεστ των 4 GHz, η Assassin 2 έδειξε πως όχι μόνο της είναι εύκολο το φορτίο αυτό, αλλά οι επιδόσεις της κυμαίνονται σε πραγματικά κορυφαία επίπεδα, όντας δεύτερη στη λίστα των αποτελεσμάτων μας. Οκ, θα πείτε, λίγη τάση για αυτό το θηρίο. Πάμε στα δύσκολα. Στο τεστ όμως των 4,5 GHz, η Assassin 2 πραγματικά μας εξέπληξε. Και αυτό διότι όχι μόνο επέστρεψε καλά αποτελέσματα, όχι μόνο διατήρησε τη θέση της, αλλά επί της ουσίας οι επιδόσεις της βάζουν τα γυαλιά τόσο στις υπόλοιπες αερόψυκτρες, αλλά και στις μεγάλες και περίπλοκες υδροψύξεις των 240 mm, ακόμα και της ίδιας της εταιρείας. Awesome! Κόβοντας τον αέρα από τους ανεμιστήρες, η Assassin 2 μας έδειξε πως εξαρτάται και από τους δύο. Παρ' όλα αυτά το χτύπημα ήταν σχετικά μικρό και τα αποτελέσματα άκρως θετικά. Οπότε το συμπέρασμα δεν μπορεί να είναι άλλο από το εξής. Μπορεί οι υδροψύξεις να έχουν πολλά θετικά όσον αφορά την εμφάνισή τους και το wow factor, όμως μια αερόψυκτρα όταν είναι καλά σχεδιασμένη, όπως είναι η Assassin 2, δεν έχει σε τίποτα να φοβηθεί στο κομμάτι των επιδόσεων. Όσον αφορά αυτόν τον παράγοντα, τη λατρέψαμε ήδη. Όμως μπαίνει και ο παράγοντας τιμή στη μέση. Και όταν βλέπουμε πως η Assassin 2 έρχεται με προτινόμενη τιμή στα 80 ευρώ, τότε είναι μία από τις πιο ήσυχες και αποτελεσματικές λύσεις στο χώρο της αερόψυξης και θα την προτείνουμε χωρίς επιφυλάξεις. Deepcool, good job! Μπορείτε φυσικά να την κερδίσετε. Τι γίνεται να μην την κερδίσετε? Για να λάβετε μέρος στο διαγωνισμό θα χρειαστεί να ακολουθήσετε τη γνωστή διαδικασία. Εγγραφή στο κανάλι και like σε αυτό το βίντεο, κοινοποίηση του Facebook post, καθώς και να μας αφήσετε ένα σχόλιο εδώ στο YouTube με θέμα ποιον επεξεργαστή θα ψήξετε αν κερδίσετε την Assassin 2. Οι συμμετοχές θα συγκεντρωθούν μέχρι και αυτήν την ημερομηνία και θα ανακοινωθούν στο επόμενο βίντεο από αυτήν. Οι οδηγίες συμμετοχής βρίσκονται αναλυτικά στην περιγραφή του βίντεο. Καλή επιτυχία! Μην ξεχνάτε πως μπορείτε να διαβάσετε το συνοδευτικό γραπτό review στο hardwarebox.gr, ενώ μπορείτε να στηρίξετε την προσπάθειά μας κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μας και ακολουθώντας μας σε όλα τα social media. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.